Λοιπόν, σου κάνω βίντεο για να στα περιγράψω κιόλας. Αυτό λοιπόν το πρώτο είναι κανάλι για σχάρα. Εδώ μπαίνει ό,τι σχάρα θέλεις. Κοίταξε πως είναι στο κέντρο για να μην κρατάει νερά. Και πάνω εκεί μπαίνει σχάρα. Εδώ μπαίνει σχάρα. Εδώ στην πατούρα. Αυτό εδώ είναι κανάλι τυροκομείου, το λέμε. Αυτό δεν θέλει σχάρα. Έχει μόνο αυτό το κενό μέσα. Μπαίνουν κάτι κόντρες εδώ, αναδιαστήματα. Έτσι. Και είναι έτσι μέσα. Και αυτό βλέπεις εδώ στη μέση είναι για να μην κρατάει νερά. Είναι τσακισμένο στη μέση. Αυτό είναι κανάλι χωρίς σχάρα. Είναι χαμηλού κόστους. Εκεί όπου δεν υπάρχουν πολλά σκουπίδια, ας το πούμε έτσι, λοιπόν, όπως είναι τα τυροκομεία και εσύ ενδεχομένως, δεν χρειάζεσαι σχάρα. Αυτό καθαρίζει με ένα ειδικό εργαλείο. Μπαίνει μέσα, ας πούμε, άμα χρειαστεί, και καθαρίζεται. Μπαίνει μέσα από εδώ έτσι. Με έναν τρόπο έτσι και καθαρίζεται. Λοιπόν, εδώ τώρα, αυτό εδώ που βλέπεις, είναι ένα δείγμα, είναι ένα κανάλι το οποίο έχει μέσα εσωτερική κλίση. Βλέπεις πως γίνονται αυτά. Η μια μεριά είναι, από πάνω είναι ίσιο και η κλίση, δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι εσωτερική. Όταν έχουμε μεγάλες αποστάσεις, μεγάλο μήκος καναλιού, κάνουμε τέτοια κανάλια, τα οποία ξεκινάνε στην αρχή ρηχά και καταλήγουν βαθιά. Αναλόγως το μήκος. Υπάρχει, λοιπόν, αυτό είναι όταν έχουμε μακριά κανάλια και δεν έχουμε κλείσει στο δάπεδο, κάνουμε κλείσει μέσα στο κανάλι. Είναι, το βλέπεις πως είναι. Αυτό τώρα είναι δείγμα. Όταν είναι μεγάλο το κομμάτι δεν είναι τόσο τέτοια η κλίση, είναι όπως χρειάζεται, ας πούμε. Και αυτό εδώ είναι κανάλι για σχάρα. Εδώ, ας πούμε, μέσα μπαίνει σχάρα. Και εδώ στις άκρες, ανάλογα τι δάπεδο θα μπει, ας πούμε άμα μπει εποξικό, εδώ αφήνουμε ένα κενό, βάζουμε κάτι αυτοκόλλητα για να έρθει μέσα να ποτίσει η ρητίνη, για να δέσει εδώ με το κανάλι. Δες εδώ, εδώ ας πούμε βάζουμε ένα τακάκι, όταν πέσει το γκρομπετό βγάζουμε το τακάκι και μένει κενό. Όταν πέσει η ρητίνη έρχεται εδώ για να έχει μεγάλη επαφή εδώ με το τέτοιο. Εδώ αυτά παίρνουν αγκυρώσεις σε θέσεις. Τα κάνουμε αγκύρια για να αγκυρώσουν μέσα στο τσιμέντο και έχουμε συστήματα, ας πούμε, που τα αλφαδιάζουμε ακριβώς, ούτως ώστε αυτοί όταν ρίξουν το τσιμέντο να μην μπορούν να μετακινηθούν. Πάνω τα σκεπάζουμε, τα καλύπτουμε. Αυτά.